Πάλι στο δεύτερο δοκάρι, κεφαλιά, η μπάλα στα δίκτυα. 1-0 υπό το Γκλίμπτ, ο Γκούντερσεν είναι. Τζολάκη και ο Μπιανκόνγκ και ο Ντινέ διαμαρτύρονται για φάουλ. Με τον Μπιερτούφτ. Καταπληκτικό 1-2, ο Χέγκ, η μπάλα στα δίκτυα, 2-0 υπό το Γκλίμπτ. Πραγματικά ο Κλούτσεν έχει κάνει ένα τρομερό σύνολο εδώ μες στην περιοχή. Πάλι απειλή, πέρασε η μπάλα, 3-0. Απίστευτο. Δεύτερο γκολ για τον Χέγκ, 3-0 υπό το Γκλίμπτ. Με τον Βάσχαμαρ να περνάει σαν να μην υπάρχει τον Καράμπελα. Τον εκθέτει στη φάση αυτή. Θα βγάλει και τη σέντρα εκεί που βρίσκεται και πάλι ο αρχηγός. Δεν έπιασε το σουτ. Νέα προσπάθεια. Γκολ για τα νησιά Φερόε. Το πιστεύετε, δεν το πιστεύετε. Ο Έντμουνσον σκοράρει και κάνει το 0-1. Και από δοκιμασίες είναι καθολικές. Τέλος. Είχε και πιο κάτω τελικά από την 5η θέση του ομίλου. Είχε την 6η θέση του ομίλου, είχε την 3η συνεχόμενη εντός έδρας ήττα. Λάζαρε, αυτή δεν είναι ήττα, θα λέγαμε ότι είναι ταπείνωση. Τι είναι, προσβολή, τι αισθάνεσαι, τι συνέβη πάλι? Τίποτα, καταστροφή είναι αυτή η ήττα. Δεν ξέρω αν υπάρχει γυρισμός για αυτή τη διοργάνωση. Εγώ θα τολμήσω και θα πω ότι για άλλη μια φορά δεν κάναμε αυτά που μας είπε ο προπονητής. Αυτή είναι η αλήθεια. Δεν μπορώ να πω κάτι, δεν ξέρω τι να πω. Ήταν από τον ΠΑΟΚ. Η εκτέλεση του κόρνερ, η μπάλα μένει ζωντανή μες στη μεγάλη περιοχή. Το γύρισμα, η κεφαλιά και η μπάλα πάει στα δίκτυα, αλλά είναι σηκωμένο το σημαίακι της βοηθού της κυρίας Κομισοπούλου. Ο Τσιμπόλα λέει όχι. Γιατί στις φάσεις των offside υπεύθυνος είναι ο Αβάρ. Γκολ λοιπόν, μετράει κανονικά και η Λαμία ανοίγει το σκορ με τον Τσιμπόλα στο 5ο λεπτό της αναμέτρησης. Νέα σέντρα από τον Μαξ. Ο Ιωαννίδης ψάχνει τον Σβιντέρσκι. Ο Σβιντέρσκι δεν μπόρεσε να κατεβάσει το σουτ και η μπάλα στα δίχτυα. 1-1 από τον Φίλιπ Τζούρισιτς στο 72. Παίρνει ο Ριγκ. Έχει φύγει ο Φουρτάδο. Τον είδε ο Ριγκ. Ο Φουρτάδο έχει φύγει, μπαίνει με στη μεγάλη περιοχή, έτοιμος να σουτάρει. Σουτάρει και η μπάλα πάει στα δίχτυα. Δεν μπορεί να βγάλει αντίδραση ο Τραγκόφσκι. Στην κόντρα επίδεση η Λαμία στο 78 κάνει το 2-1. Απέναντι από τον Τραγκόφσκι. Τάδο εκτελεί, η μπάλα από τη μία, ο Τραγκόφσκι από την άλλη. Πας Λαμία Παναθηναϊκός 3-1 στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων. Η Λαμία παίρνει, αγκαλιάζει, γιατί βλέπω 10 λεπτά καθυστερήσεων, οπότε να μην πω παίρνει τρίποντο νίκης, να πω αγκαλιάζει τρίποντο νίκης με αυτό το γκολ του Φουρτάδο. Καπετάνος Σακαρέ, γκολ για τον Ολυμπιακό Βόλο από την κακή έξοδο του Σάχα. Ο Σενεγαλέζος είχε βγει μπροστά, είναι πανύψηλος, νικάει την άμυνα της ΑΕΚ 0-1. Ο Δέλλας αντιμετωπίζει πρόβλημα, ενώ έχει πάρει την μπάλα για τον Ολυμπιακό Βόλο τώρα ο Μπίτες και πλασάρει και γίνει το 0-2 με το πλασέ απέναντι στο Σάχα στο 19.
Την άλλη πλευρά είναι ο Μόνχε, ο Μπρέσκα δεν βιάζεται, σηκώνει το κεφάλι. Έχει κοντά το Καράμπελας. Γύρισμα του Μπρέσκα, ευκαιρία για το Ολυμπιακό γκολ. 0-3 στο 61 σε αυτή την αντεπίθεση των φιλοξενούμενων. Βλέπει δεξιά τον καπετάνο, ευκαιρία για τον Ολυμπιακό γκολ, το πλασέ. 0-4 στο 80. Απίθανη βραδιά για την ομάδα του Ολυμπιακού Βόλου μέσα στο Ολυμπιακό στάδιο. Καπετάνος που έχει κάνει ένα εκπληκτικό παιχνίδι. Σέντρα από τον Μπούρμπο, η κεφαλιά, γκολ! 1-0 με τον Παπασταθόπουλο στο 20ο λεπτό. Προσπαθεί να του πάρει την μπάλα και τα καταφέρνει. Ο Γεωργίας ζητάει από τον Εντίνιο να κάνει κίνηση, σέντρα αμέσως Μπλάνκο, 2-0. Η ΑΕΚ στο 23ο λεπτό μετά από μια εξαιρετική προσπάθεια, έναν εξαιρετικό συνδυασμό. Γεωργίας έχει χτυπήσει, Λιπερόπουλος δοκιμάζει το σουτ, γκολ, 3-0 στο 25ο λεπτό. Η ΑΕΚ κάνει ό,τι θέλει στο γήπεδο, σαν να μην υπάρχει άλλη ομάδα, και με τον Λιπερόπουλο τώρα μέσα σε ένα πεντάλεπτο πετυχαίνει 3 τέρματα και βλέπετε πως πανηγυρίζει ο Νίκος Λιπερόπουλος. Καλόν, σέντρα σουτ, ήταν γκολ, εξαιρετικό γκολ από τον Καλόν. Στο 82 η ΑΕΚ 4-0. Νομίζω ότι θα πρέπει να διορθώσω ότι δεν ήταν σέντρα σουτ, νομίζω ότι είναι το Φερνάντες. Περέα ανεβάζει το Σάλιακα από τη δεξιά πλευρά. Σάλιακας έβγαλε τη σέντρα, πολύ καλή η σέντρα, ο Σνάιντερ στέλνει την μπάλα στα δίχτυα, ανοίγει το σκόρο πας με τη συμπλήρωση τετραλέπτου. Να δούμε τώρα τον πας μπροστά με τον Πίρσμαν, η κάθετη είναι πολύ καλή και ο Κουέστα βγαίνει, η μπάλα στα δίχτυα, 0-2 Μιλιτζάνου. Περέα φεύγει στο χώρο, στο τέτα-τέτ έσκαψε την μπάλα, την πέρασε πάνω από τον Κουέστα, τρίτο γκολ για τον Πας. Στο 54-0-3, μία ακόμη ξαφνική αντεπίθεση για την πυρωτική ομάδα που εκμεταλλεύεται και τιμωρεί κάθε αμυντικό κενό του Άρη. Εραμούσπε εκτελεί 4-0 για τον Πας. Μορέιρα έκανε το σουτ και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα, 5ο γκολ για τον Πας. Γιάννη να σκοράρει και ο Μορέιρα έρχεται από τον πάγκο, φέρνει την μπάλα στο αριστερό εξ από Λίνα Κεραυνό και ο Κουέστα δεν έχει κανένα περιθώριο αντίδρασης. Βγάζει ο Μπρούνο για τον Πάλμα, ο οποίος θα περάσει από τον Ντομαγκόη Βίντα. Ο Ολυμπιακός στην κόντρα με τον Λουίς Πάλμα να περνάει στη μεγάλη περιοχή. Θα κάνει την πάσα, Όρτα και η μπάλα στα δίχτυα. 1-0 στο 1ο λεπτό, ο Ολυμπιακός ανοίγει το σκορ
με τον Αντρέ Όρτα. Κινήσεις για να καταλάβουν οι παίκτες ότι δεν πρέπει να κάνουν τέτοια λάθη. Τώρα λάθος κάνει ο Μουκουντή. Γιάρεμτσουκ κενή εστία 2-0 και πάλι με τον Όρτα. Ο Ολυμπιακός εκμεταλλεύεται αυτό το τραγικό σφάλμα του Μουκουντή. Όλα την βρήκε ελάχιστα. Ο Μπρούνο Νιέμα έτσι την έδωσε πίσω στον Πασχαλάκη. Όρτα στην περιοχή μετά από ένα ακόμη λάθος της άμυνας της ΑΕΚ. 3-0 ο Γιάρεμτσουκ. Διαστάσεις τριάμβου σε αυτό το πρώτο παιχνίδι στο Γεωργιός Καραϊσκάκης για τον Ολυμπιακό. Θα κάνει το σουτ με φάλτσο. 4-0 Λουίς Πάλμα. Ο Ολυμπιακός συνεχίζει όπως σταμάτησε στο πρώτο ημίχρονο αυτή τη φορά. Σκεπτόμενος προφανώς κάποιες διαφοροποιήσεις και ο προπονητής Ένωσης. Γιάρεμτσουκ πλασάρει 5-0. Γκολ τριάμβου για τον Ολυμπιακό στο Γεώργιος Καραϊσκάκης. Η πάσα για τον Ελκαμπή. 6-0 Ολυμπιακός. Στο 78 στην κόντρα ο Ολυμπιακός ζει μια μαγική βραδιά απέναντι στην Ένωση. Διαμορφώνει ένα ταινιστικό σκορ απέναντι στην ομάδα του Ματίας Αλμέιδα. Τις κόντρες ευνοείται ο Μάντζιος φάουλ. Φέρει πλεονέκτημα ο διαιτητής, ο Γκάμπριελ περνάει όποιον βρίσκει μπροστά του, το κάνει και μέσα. Καταπληκτική προσπάθεια από τον Γκάμπριελ. Πάνω στα σώματα ο Εργοτέλης με προϋποθέσεις αντεπίθεσης, με τον Ροζέριο να βγάζει για τον Κουτσιανικούλη. Αυτός με φοβερή ταχύτητα θα μπει στην περιοχή, θα πλασάρει και θα κάνει το 1-1. Στο 47 ο Κουτσιανικούλης ισοφαρίζει για τον Εργοτέλη με ένα εντυπωσιακό σπριτ. Άφησε πολλά μέτρα πίσω του τον Βίντρα. Προσπαθεί να βγάλει για τον Κουτσιανικούλη που και πάλι είναι αφύλακτος. Νέο σούτ από τον Κουτσιανικούλη. 2-1. Ολική ανατροπή για τον Εργοτέλη στο 51 και πάλι με τον Κουτσιανικούλη. Και οι φίλοι του Παναθηναϊκού βλέπουν το ίδιο έργο με αυτό που είδαν και πριν από 4 ημέρες με αντίπαλο τον Ηρακλή. Να ετοιμάσει, θα δούμε τη φάση. Κλέιτον μπαίνει στην περιοχή με ωραίο τρόπο, γυρίσει την μπάλα, το 2-2. Πολύ γρήγορα στο παιχνίδι ο Χρυστοδουλόπουλος ισοφαρίζει σε 2-2. Ψάχνει για κίνηση κάποιου συμπαίκτη του, ο Κουτσιανικούλης αποφεύγει τον Τζόρβα, νέο κενό στην άμυνα του Παναθηναϊκού, 3-2. Ο Μπουτιμίρ για τον Εργοτέλη δίνει και πάλι προβάδισμα στην ομάδα του στο 62. Αντίδραση από τον Δασκαλάκη. Τώρα είναι η Γιουβέντους που έχει βάλει την μπάλα κάτω και τη βάζει καλά κάτω. Ο Μαρέσκα γυρίζει και ο Τρεζεγκέ εξεπαφίζεται την μπάλα στα δίχτυα. Στο 14 η Γιουβέντους κόντρα στη ροή του παιχνιδιού. Ανοίγει το σκορ. Μαρέσκα κόντρα φαίνεται να ευνοεί τον Μίκολη απέναντι στον Πάντο. Αυτό το σούτ με το αριστερό στη γωνία. Χαμηλά 2-0 η Γιουβέντους στο 19 από το πρώτο γκολ σε διεθνή αγώνα στην καριέρα του Φαμπρίτσιο Μίκολη. Τρεζεγκέ εδώ μπορεί να ήταν ο Γάλλος σε την κανονική θέση. Η ουσία είναι ότι η μπάλα πάει στα δίχτυα. Γιουβέντους Ολυμπιακός 3-0. Τον Ελευθερόπουλο αυτή τη φορά αποκρούει ο Έλληνας τερματοφύλακας. Έρχεται ο Μαρέσκα 4-0. Το 27 με την κίνηση του ψαλιδιού των ποδιών στον αέρα. Μίκολη. Ο Μίκολη χαμηλά, ο Τιβάη ο πάνω στην κίνηση, παίρνει και τον Ελευθερόπουλο μέσα 5-0. Ο Μίκολη σε ρόλο τροφοδότη. Και το 6-0 στην πρώτη επαφή με την μπάλα του Άλεξ Δελβιέρο στο 67.
Μαρέσκα, κεφαλιά από τον Σαλαγέτα, 7-0. Ωραία ο Μάτος με μία στον Πέλκα. Είναι τρεις παίκτες του ΠΑΟΚ στην περιοχή. Καλή σέντρα, 1-0. Ροντρίγκες στο τρίτο λεπτό. Ο ΠΑΟΚ με γκολ από τα αποδυτήρια παίρνει προβάδισμα. Έξω η μπάλα. Ο Τζίμιρο στην κόντρα. Ο Ροντρίγκες assist, 2-0. Στο πρώτο γκολ του ΠΑΟΚ ο Ροντρίγκες πήρε την πάσα από τον Πέλκα. Τώρα ήταν αυτός που δημιούργησε. Για σουτ πήγαινε, βγήκε πάσα στον Πίτολο. Αμαρκάριστος στα δίχτυα, 2-1, κεφαλιά του Λεταλέκ στο 56. Πέρασε η μπάλα, η επέμβαση από κοντά, 3-1. Μιστακίδης στο 69. Το πανηγυρίζει και ο Πέλκα στον πάγκο, αυτός που κέρδισε το φάουλ δηλαδή. Εκτελεί ο Ούπιτες και μειώνει 3-2. Κανένα από τα μάτς που κέρδισε ή έχασε ο ΠΑΟΚ φέτος δεν ήταν με διαφορά μεγαλύτερη του ενός γκολ. Εδώ ο Παπαδόπουλος ισοφαρίζει. Δεν απομακρύνει κανείς την άμυνα του ΠΑΟΚ και γίνεται το 3-3 με το πρώτο γκολ του Παπαδόπουλου στη σεζόν. Εδώ Τόνσο. Πάει κοντά το Λέοβατς, το σούτ του Αργεντινού, 3-4. Στο τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων, απίστευτη ανατροπή του Ατρόμητου από το εις βάρος του 3-1 στο 4-3. Έχουν μπει μέσα όλοι οι άνθρωποι του Πάκου και ο Κορακάκης. Αναμφίβολα είναι η μεγαλύτερη δική του νίκη στην προπονητική θητεία του στην ομάδα του Περιστερίου. Το σουτ ξαφνικό, μπάλα δοκάρι και μέσα. 1-0 για τον Πανσεραϊκό. Ο Μπάρντο δεν περίμενε αυτή την εξέλιξη. Πήγε στη φάση ο Κάστρο, η σέντρα του Ανάκλου, κεφαλιά στα δίχτυα του Αθανασιάδη, 2-0 ο Πανσεραϊκός. Η άμυνα του Ολυμπιακού εκτέθηκε, ο Αθανασιάδης. Κουμπαλιά στο Γιάννη Παπαδόπουλο, το γύρισμα, η μπάλα στα δίχτυα από τον Μήτρογλου, 2-1 μειώνει ο Ολυμπιακός. 84ο λεπτό λοιπόν, Ριμόλντι εναντίον Πάρντο. 3-1 ο Πανσεραϊκός, ένα ακόμη μεγάλο βήμα τώρα για την πρόκριση στο χρονικό διάστημα που απομένει χωρίς να έχει τελειώσει το παιχνίδι.